Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία βασιλόπιτα express. Πολύ γρήγορη, μέσα σε 5 λεπτά θα την έχετε τελειώσει. Βέβαια, το στόλισμα μετά είναι δική σας επιλογή. Μπορείτε να βάλετε άχνη έως να την εστολίσετε πάρα πολύ. Θα σας δείξω τον τρόπο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. 350 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, 'Χτυπάμε. Εννοείται ότι μπορείτε, αν έχετε μιξεράκι χειρός, μπορείτε να το κάνετε σε χειρός, μπορείτε να το κάνετε σε κουζινομηχανή, ό,τι έχετε. Θα βάλουμε 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, 5 αυγά, 'Ανάψαμε το φούρνο μας 150 βαθμούς αέρα. Εάν δεν έχετε αέρα θα το βάλετε 160 αντιστάσεις. Ωραία. 270 γραμμάρια γάλα. 600 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Όλο το υπόλοιπο γάλα και όλο το υπόλοιπο αλεύρι. Ανακατεύουμε λιγάκι. Θα πάρετε μία σπατουλίτσα, θα καθαρίσουμε λίγο. Θα ανακατέψουμε λίγο με τη σπάτουλα. Βλέπετε, το μείγμα μας είναι ήδη έτοιμο. Από εδώ και πέρα μπορείτε να βάλετε ξύσμα πορτοκάλι για να του δώσετε άρωμα. Μπορείτε να βάλετε τρούφα που θα βάλω εγώ. Μπορείτε να βάλετε ξηρούς καρπούς, σταφίδες, ό,τι εσείς θέλετε, έτσι. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω 150 γραμμάρια τρούφα. Θα ανακατέψω. Να πάει παντού. Εάν επιλέξετε να βάλετε ξηρούς καρπούς θα μου τους αλευρώσετε ή σταφίδες ή οτιδήποτε άλλο, θα τα αλευρώσετε, θα βάλετε λίγο αλευράκι πρώτα και μετά. Η τρούφα δεν χρειάζεται. Λοιπόν, έχουμε αλευρώσει μία φόρμα. Θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα. Πιο γρήγορη βασιλόπιτα και πιο νόστιμη από αυτήν
δεν θα έχετε ξαναφάει. Να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, έτσι. Να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο, 150 αέρα, περίπου για 1 ώρα. Θα βάλετε ένα ξυλάκι να δείτε όταν είναι έτοιμο. Αν δεν έχετε αέρα, 160 βαθμούς αντιστάσεις. 65 λεπτά ψήσιμο, 60-65 λεπτά ψήσιμο, την αφήνουμε να κρυώσει, τη γυρνάμε και η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, την αφήνετε, κρυώνει καλά, αν θέλετε την αχνίζετε και τη στολίζετε. Αλλιώς θα το προχωρήσουμε λίγο ακόμα πιο πέρα, θα βάλω εγώ λίγη σοκολάτα από πάνω, θα την στολίσω. Αφήσαμε την βασιλόπιτά μας να κρυώσει. Εδώ έχω 300 γραμμάρια σοκολάτα άσπρη λευκή και θα βάλω και 20 γραμμάρια σπορέλαιο. Θα βάλω σε φούρνο μικροκυμάτων είτε σε μπεν μαρί. Έτσι. Αυτά που σας δείχνω τώρα από εδώ και πέρα είναι προαιρετικά. Μην ξεχάσετε να βάλετε το φλουρί. Η σοκολάτα μας έχει λιώσει. Πάμε σιγά σιγά. Θα την αφήσουμε να κρυώσει τώρα και θα την στολίσουμε σε λίγο. Την άφησα και στέγνωσε και έκοψα νούμερα σε κουπάτ και το έκανα ρολόι. Άνοιξα τη ζαχαρόπαστα με το ξύλο που ανοίγουμε φύλλο και έκοψα νούμερα. Απλά πράγματα, έτσι, και όμως είναι εντυπωσιακό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποίηση όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, μια μεγάλη παρέα σας περιμένουμε εκεί. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!